Agate
σε, ευλογούμε σε, προστινούμε σε, δοξολογούμε σε, ευχαριστούμε σε δια τη μεγάλη σου δόξα. Κύριε Βασιλεύ, ουράνιε Θεέ, Πάτερ Παντοχράτωρ, Κύριε Ιερομονογενές Ιησού Χριστέ και Άγιον Πνεύμα, Κύριε ο Θεός, ο Ανός του Θεού, ο Υιός του Πατρός, ο έρων την αμαρτία του κόσμου, ελέησον ημάς, ο έρων τας αμαρτίας του κόσμου, πρόσδεξε την δεήσιν ημών, ο καθήμενος εν δεξιά του Πατρός και ελέησον ημάς, ότι εσύ μόνος Άγιος, εσύ μόνος Κύριος Ιησούς Χριστός, εις δόξαν Θεού Πατρός. Αμήν. Κατεκάστην δεσπέραν ευλογήσωσε και ενέσω το όνομά σου εις τον αιώνα και εις τον αιώνα του αιώνος. Κύριε, καταφυγίε γεννήτης ημίν εν γενεά και γενεά. Εγώ είπα, Κύριε, ελέησον με, ίασε την ψυχή μου ότι ήμαρτωση. Κύριε, προσέκατε επίγον, δίδαξον με το μεν το θέλημά σου, ότι εσύ ο Θεός μου, ότι παρασυντικής ζωής, εν το φωτί σου οψόμεθα φως, παράτηνον το ελαιός σου της γυνός που είσαι, καταξήλωσον Κύριε εν την νυχτή τάφη, αναμαρτήτους φυλακτήρνε ημάς. Ευλογητός η Κύριε ο Θεός του Πατέρων ημών, και εν ετών και δεδοξασμένον το όνομα σου εις τους αιώνας. Αμήν. Γέννητο Κύριε το έλεος σου επί μας, κατά περιφρήσαμεν έπεισε. Ευλογητός η Κύριε, δίδαξον με τα δικαιώματά σου. Ευλογητός η Δέσποτα, συνέτησον με τα δικαιώματά σου. Ευλογητός η Άγιε, φώτισον με τις δικαιώματές σου. Κύριε, το έλεος σου εις τον αιώνα, τα έργα των καιρών σου μη παροιμείς. Συ πρέπει ένος, συ πρέπει ύμνος, συ δόξα πρέπει, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι, μην και αεί και τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Πιστεύω σε ένα Θεόν Πατέρα Παντοκράτορα, ποιητή του ουρανού και γης, ορατός δε πάντων και αόρατων, και εις έναν Κύριον Ιησούν Χριστόν, τον Υιόν του Θεού του μονογενή, τον εκ του Πατρός γεννηθέντα προπάντων των αιώνων, φως εκ φωτός, Θεόν αληθινόν, εν Θεού αληθινό, γεννηθέντα, ου ποιηθέντα, ομόσιο το Πατρίδιο τα πάντα εγένετο, το δι' εμάς τους ανθρώπους και δια την ημετέραν σωτηρίαν, κατελθόντα εκ των ουρανών και σαρκωθέντα εκ Πνεύματος Αγίου και Μαρίας της Παρθένου και ελαφρονήσαντα, σταυρωθέντα τη υπηρημόν επί του Δίου Πιλάτου και παθρόντα και ταφέντα και αναστάντα την τρίτη μέρα κατά τα στροφάς και ανελθόντα εις τους ουρανούς και καθενσόμενον εκκλησιών του Πατρός και πάλι ερχόμενον με τα δόξης κρίνες ζώντας και νεκρούς που της Βασιλείας φούγεστε τέλος και εις το Πνεύμα το Άγιο, το Κύριο, το Ζωοποιόν, το εκ του Πατρός εκπορευόμενον, το Συμπατρί και Υιό συμπροσκυνούμενον και συντοξαζόμενον, το λαλήσαν δια των προφητών, εις μίαν Αγίαν Καθολική και Αποστολική Εκκλησία, ομολογώ μεν βάπτισμα εις άφεσιν αμαρτιών, προσδοκώ Ανάσταση νεκρών και ζωή των έντοντος αιώνος. Αμήν. Άξιον εστίνος αληθώς, μακαρίζεις εν Θεοτόκον, την αημακάριστον και παναμόμηνον και μητέραν του Θεού ημών, την τιμιωτέραν των χερουβίμ και δοξωτέραν ασυγκρίτων των Σεραφείμ, την αδιαφθόρος των λόγων τεκούσαν, την όντως Θεοτόκον σε μεγαλύνομεν. Ανοίξον το στόμα μου και πληρωθήσε πνεύματος και λόγων ερέψομαι τη βασίλη τη μικρή και αφήσομαι ελεύθερος να νικηρίζω και αμασογηθωμένος αυτής τα θαύματα. Ανοίξον το στόμα μου και πληρωθήσε πνεύματος και λόγων ερέψομαι τη βασίλη τη μικρή και αφήσομαι ελεύθερος να νικηρίζω και ασογηθωμένος αυτής τα θαύματα. Υπεραγία Θεότο και σώσον ημάς, Χριστού βίβλον εν ψυχώντες φραγισμένης σε πνεύματι, μου έφτασαν άγγελος αγνήθεόμενος, επεφώνηση και χαραστοχείων, διείς της προμητώρος αληθής εν
Holy
Che
δεύτερας χείρας ρωτήσομαι, τον εξ αυτής λευθέντα, Θεόλος άντωνε. Αγία Θεότο και σώσον ημάς, παστάς του λόγου αμόλυντε, αιτία της των πάντων Θεός Θεός, και Παναγάτε, των προφητών περίκυμα, και των Αποστόλων το εγκαλωτισμό. Αγία Θεότο και σώσον ημάς, εξού ιδρώσον τα πέστα, λομοπολυθείας ηλίσσασα, όθεν δόμεση, και ρεοπόκος ο έδρωσος, τον γεδαίον παρθένε, προεθεάστατος. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, ηγούσι και εκναυγάζομαι, μνημείνη γενούς θαλατεύουσι και ορμητήριον, εν το πελάγικο λήψεων και το σκανδάλο πάντων του πολεμήτωρου. Νίκαια και εις τους αιώνας των αιώνων αμήν, χαράς αιτία χαρίτως, ημών των λογισμών του κραυμάτιση, και ρεγιάφτεχος βάτος, νεφέλη ολόφωτες. Ιους Χριστούς Απάστος επισκιάζουσα. Ο κεράδευσαν τη κτησή θεόφρονες παραδοτήσαντα, άφυρος απειλή. Ανδρείας πατήσαντες, χαίροντες ευσαλών, υπερήμνητε, ο των πατέρων Κύριος και Θεός ευλογητός Αγία Θεότο και σώσον ημάς, ανοιχτούμενες εγώνες και όχημα ηλίου του νοητού, άμπελος αληθή, των κόντριν των πεπυρών γεωργήσασα, είδος φράζοντα, των τασσίκας εφαίνοντα, των πιστός εδόξαζόντο. Αγία Θεότο και σώσον ημάς, διατήρα των ανθρώπων, ηγήσασαν, χαίρε Θεόν υφέ, μοιράδος ημιστική. Άρθους το αμάραμα, διεξαντήσασαν, χαίρε Δέσποινα, της χαράς πληρούμετα, και ζωή κληρονομούμεν. Αγία Θεότο
πάντας τους αιώνας. Υπεραγία Θεότο και σώσον ημάς, οι πρώην τα πάτη γυμνοθέτες, στολίτην αχταξίας ενεδίθημεν την κυοφορία σου και οι καθεζόμενοι ευσκότη παραπτώσεων φως κατοπτεύσαμε φωτός κατοικητήριον κόρη όθεν σε ηνούμεν εις πάντας τους αιώνας. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, νεκ
Sion,
Χαίρε δεις η χαρά εκλάψει, χαίρε δεις η αρά εκλείψει, χαίρε του πεσόντος Αδάμ η ανάκληση, χαίρε των δακρύων της Εύας η λύτρωση, χαίρε ύψος της ανάβατων ανθρωπίνης λογισμής, χαίρε βάθος της θεώρητων και αγγέλων οφθαλμής, χαίρε ότι υπάρχεις βασιλέος καθέδρα, χαίρε ότι βαστάζεις τον βαστάζον τα πάντα, χαίρε αστήν εμφαίνον των ήλιων, χαίρε γαστήν εν Θεού σαρκώσεως, χαίρε δεις νεουργήτερη κτήσης, χαίρε δεις βρεφουργήτε ο κτίστης, χαίρε νύμφη ανύμφευτε. Βλέπουσα η Αγία εαυτήν αγνία, φύση το Γαβρίλ θαρσαλέος, το παράδοξον σου της φωνής, της παράδευτον μου τη ψυχή φαίνεται, ασπόρου γαυσιλήψεως την κοίησιν, ως λέγεις κράζον, Αλληλούια. Χαίρε πουλής απορρίτου μυστής, χαίρε σιγής δεωμένων πίστης,
Κύριος γεννήσασα, χαίρε το πως μηδένα διδάξασα, χαίρε σοφόν υπερβαίνουσα γνώση, χαίρε πιστόν καταβάζουσα φρένας, χαίρε νύμφη ανύμφευτε. Δύναμις του υψίστου επεσκίασε τότε προσήλυψην διαπυρογάμου και την εύκαρπον ταύτης νηδή πως ανθρώπ υπέδειξεν ειδήν άπαση της θέλουσι θερίζειν σωτηρίαν εν το ψαλήν ούτως. Αλληλούια. Έκουσα Θεοτόκον η Παρθένος την μήτραν, ανέδραμε προς την Ελισάβετ. Το δε βρέφος εκείνης ευθύς, επιγνώντων ταύτης ασπασμών έχερε, και άλμασιν ως άσμασιν εγώα προς την Θεοτόκον. Χαίρε βλαστού αμαράντου κλίμα, χαίρε καρπού ακυράτου κτήμα, χαίρε γεωργών και οργούσα φιλάνθρωπων, χαίρε φυτουργών της ζωής ημών φίλουσα. Χαίρε άρωγα πλαστάνουσα εφορίας ηκτηρμών, χαίρε τράπεζα βαστάζουσα ευθυνίαν ηλασμών, χαίρε ότι λιμώνα της τρυφής αναθάλης, χαίρε ότι λιμένα των ψυχών ετοιμάζει, χαίρε δεκτών πρεσβείας θυμίαμα, χαίρε παντός του κόσμου εξήλασμα, χαίρε Θεού προσθλιβούς ευδοκία, χαίρε θνητών προς Θεόν παρησία, χαίρε νύμφη ανύμφευτε.
Αγίου Εφή. Αλληλούια. και αφεσίνη το φιλήματα ημών, ως και εμείς αφιέμεν της
φθόρος των λόγων τεκούσαν, την όντως των λόγων σε μεταδίδομεν, εν ονόματι Κυρίου ευλόγησον Πατέρ. Θεός εκτηρήσει μας και ευλογήσει μας, επιφάνει το πρόσωπον αυτού εφήμας και ελεήσε ημάς. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, και σώσον ημάς Παναγία Παρθένε. Άσχημε αμόλυντε αθρεάκραντε, αγνή Παρθένε Θεόν ειν Θεοδέσποινα, η θεολόγων της ανθρώπης την παραδόξω σου Κύριε ενώσασαν, και δυνάμως της αμφίσιν του γένους ημών, εις ουρανής συνάψασαν, ή των απελπισμένων μόνοι εχθρείς, και των πολεμμένων βοήθεια, η εθήμη αντίληψης των μισέ προστρεχόντων, και πάντων των χριστιανών το καταφύγιο. Με τον αμαρτωρών, των εναγήν, των εσχρής λογισμής και λόγης και πράξεση, όλων εμαυτών αγριώσαντα και την καλήνωνον του Θείου αθηνιακών ιδούλων γενόμενων. Αλλός του φιλανθρώπου Ιερού Θεού μήτην, φιλανθρώπος πλαχνίστηκε επεμεί το αμαρτωλό και ασώτων, και δέξε την εκπαρόχη νέου προσφερωμένη συνδέηση, και των σώνιων και ημών δεσπότην και Κύριον, τη μητρική σου παρησία χρωμένη δυσόπισον, ή να ανοίξει καμίτα φιλάνθρωπας πλάχνα της αυτού αγαθότητος, και παριδώνουν τα αναρρύθμιτα πνεύματα, επιστρέψει με προς μετάνοια, και τον αυτού εντολών εργάτην δόκιμων αναδείξει με. Και πάρε σώνια ήλος ελεήμων και συμπαθής και φιλάκραθος, εν μεν στο παρόν βιβλίο θερμή προστάτης και βοηθός, τα στον εναντίον εφόκους αποτυχίζουσαν και προς σωτηρίαν καθοδηγούσαμε, και εν το καιρό της εξόδου την αγνία του ψυχήν περιέπουσαν, και τα σκοτεινά όψεις των πονηρών δαιμόνων πόρο αυτής απελάβουσαν. Τη φοβερά ημέρα της κρίσεως, της αιώνιου μεριωμένη κολάσεως, και της απορρίτου δόξης του σου Υιού και Θεού ημών, κληρονόμων με αποδεικνύουσαν. Εις και τύχην η δέσποινά μου, υπεραγία Θεοτόκε, δια της εις μεσητείας και αντιλήψεως, χάρη και φιλανθρωπία του μονογενού σου Υιού, του Κυρίου και Θεού και σωτήρος ημών Ιησού Χριστού. Πρέπει πάσα δόξα τιμή και προσκύνησης συν το ανάρχο αυτού Πατρί και το Παναγίο και αγαθό και ζώδιο αυτού πνεύματι, νυν και αηδή και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Εδώσει μην δέσποτα, προσήφιον απειλούσι, ανάπαυση σώματος και ψυχής, και διαφύλαξον ημάς από του ζωφερού ύπνου της αμαρτίας, και από πάσης σκοτεινής και νυχτερινής ειδιπαθίας, παύσοντας ορμάς των παθών,
της σατανικής φαντασίας απειλαμένων, διανάστησον δε ημάς εν το καιρό της προσευχής, εστηριγμένους εν τες εντολές σου, και την τιμή τόσων κλιμάτων εν εαυτής απαράθραυστον έχοντας, πανηχιον ημίν της συνδοξολογιαν χάρισε, εις το ύμνην και ευλογήν και δοξάζει το πάντιμον και μεγαλοπρεπές όνομά σου, του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Υπερέδοξα υπάρχενε ευλογημένη Θεοτόκε, προσάδεγε την μετέρα προσευχή το Υιό σου και Θεό ημών, και έκλεισε να σώσει διασούντας ψυχάς ημών. Η ευχής μου, ο Πατήρ, καταφυγή μου, ο Υιός, σκέπη μου, το Πνεύμα το Άγιον, Τριάς Αγία δόξα σοι. Υπάρσαν ελπίδα μου, είσαι ανακοίθημη, νύχτε του Θεού, φύλαξον με υπό τη σκέπη σου. Και υπέρ του καταξιωθήνε ημάς ακροάσεως του Αγίου Ευαγγελίου, Κύριον των Θεών ημών ηγετεύσομαι. Σοφία ορθή ακούσομεν του Αγίου Ευαγγελίου, ειρήνη πάση. Εκ του κατά Ιωάννην Αγίου Ευαγγελίου το ανάγνωσμα, πρόσκομε. Είπεν ο Κύριος της εαυτού μαθητές, εγώ είμαι η άγγελος η αληθινή, και ο Πατήρ μου ο Γεωργός εστί. Παν κλίμα είναι μη φέρον καρπών, έρει αυτό, και παν το καρπών φέρον, καθέρει αυτό, είναι απλίωνα καρπών φέρει. Ήδη ημείς καθαροί εστε δια των λόγων, ον λελάλικα ημίν, μείνατε εν εμεί, καθώ εν ημίν. Καθώς το κλίμα που δύναται καρπών φέρει αφ' εαυτού, εάν μη μείνει εν τι αμπέλο, ούτως ουδέ ημείς, εάν μη εν εμεί μείνετε. Εγώ είμαι άμπελος, ημείς τα κλίματα. Ο μένων εν εμεί, από εν αυτό, ούτως φέρει καρπών πολύ. Ότι χωρίς εμού ουδήναστε ειν ουδέ. Εάν μη της μείνει εν εμεί, ευλήθη έξω στο κλίμα και εξηράνθη, και συνάγουσιν αυτά, και εις πυρβάλλουσι και καίτε. Εάν μείνετε εν εμεί, και τα ρήματά μου εν ημίν μείνει, ο εάν θέλετε αιτήσεστε, και γεννήσετε ημίν.
Χριστός ο αληθινός Θεός ημών, εις πρεσβείες παραχράντου και παναμόμου Αγίας Αυτομήτρος, των Αγίων Ενδόξων και Πανεφήμων Αποστόλων, των Οσίων και Θεοφόρων Πατρών ημών, του Αγίου Ενδόξου Μεγαλομάρτυρος Ευστάθειου και του Οσίου Θεοφόρου Πατρός ημών Αυξεντίου, του Αγίου Ενδόξου Μεγαλομάρτυρος Θεοδόρου του Τύρονος, και τη μνήμη επιτελούμε και πάνω των Αγίων, ελεήσε και σώσε ημάς ως αγαθός και φιλάνθρωπος. Ευξόμεθα υπερ ειρήνης του κόσμου, υπέρ των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών, υπέρ του Πατρός και Αρχιεπισκόπου ημών Νεκταρίου και πάσης της εν Χριστώ ημών αδελφότητος, υπέρ του ευσεβούς ημών έθνους, πάσης αρχής και εξουσίας εν αυτό, υπέρ ευωδόσεως και ενισχύσεως του Θεοκρίστου ημών στρατούς, υπέρ των απολυφθέντων πατέρων και αδελφών ημών, υπέρ των ελεούντων, διακονούντων και διακονισάντων ημίν, υπέρ των μισούντων και αγαπώντων ημάς, υπέρ των εντυλαμένων ημίν της αναξίης εύκης και υπεραυτών, υπέρ αναρρήσεως των ευμαλώντων, υπέρ των ηθοράσι και αέρικαλος πλεόντων, υπέρ των ενασθενείες κατακειμένων, εξώμεθα και υπερεφορίας των καρπών της γης και υπερ πάσης ψυχής χριστιανών Ορθοδόξων. Μακαρίσομαι τους ευσεβείς βασιλείς, τους Ορθοδόξους αρχιερείς, τους κτήτορας της Αγίας Εκκλησίας Ταύτης, τους γονείς ημών και διδασκάλους, και υπερ πάντων των προαναπαυσιμένων πατέρων και αδελφών ημών, των ελθάδε ευσεβώς κειμένων και απαντάκου Ορθοδόξων. Είπαμε και υπερ εαυτόν, το Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Is
αυτόν από την πρώτη ημέρα που μας λέει η Εκκλησία μας. Και πώς μπορούμε να μπούμε σε αυτό το στάδιο των αρετών, αν δεν είμαστε ενωμένοι με τον Χριστό. Και αυτό έρχεται σήμερα το Άγιο Ευαγγέλιο να μας ξεκαθαρίσει. Δεν είναι προσωπικός ο αγώνας. Δεν είναι κατόρθωμα προσωπικών. Εάν δεν μείνουμε κοντά στον Χριστό, τίποτα δεν μπορούμε να πετύχουμε. Τίποτα, απολύτως. Σε κανέναν επίπεδο. Είτε ατομικό, είτε οικογενειακό, είτε εθνικό. Αν δεν μείνει κανείς κοντά στον Χριστό, χάνονται τα πάντα. Γι' αυτό η Αγία μας Εκκλησία μας το τονίζει ιδιαίτερα αυτό το σημείο σήμερα, ότι πρέπει να μείνουμε ενωμένοι με τον Χριστό. Και όταν ρωτήσει κανείς πώς μένει κανείς ενωμένος με τον Χριστό, πώς μπορεί να ξεφύγει από τις παγίδες του διαβόλου, μετέχοντας στα Άγια Μυστήρια και ομολογώντας τον Κύριον ημών Ιησού Χριστό ως Κύριον και Θεό. Με το στόμα μας δύο πράγματα κάνουμε. Παίρνουμε πρώτα τον Χριστό μέσα μας και δεύτερον, πάλι με το στόμα μας τον ομολογούμε ως σωτήρα και λυτρωτή μας και Θεόν του σύμπαντος κόσμου. Αυτά κάνοντας, μένουμε ενωμένοι με τον Χριστό. Αυτόν τον δρόμο μας δείχνει η Αγία μας Εκκλησία και έτσι μέσα από τα μυστήρια της Εκκλησίας, μέσα από την Αγία Εξομολόγηση, μέσα από την Θεία Κοινωνία και με τη δύναμη του Σταυρού. Έλεγε ο Άγιος Κοσμάς ο Ετωλός, τρία πράγματα φοβείται ο διάβολος. Αυτό που έχετε στο στήθος σας, αυτό με το οποίο μπλένεστε και εννοούσε την Ιερά Εξομολόγηση, και αυτό το οποίο τρώτε, δηλαδή μεταλαμβάνοντας του σώματος και του αίματος του Χριστού. Τότε μπορεί κανείς να μένει ενωμένος εν τη άμπελο. Εγώ είμαι άμπελος, είμαι στα κλίματα. Αυτό μας λέει η Αγία μας Εκκλησία, αυτό μας παρενεί σήμερα ο Χριστός. Ευχόμεθα όλοι, ανεξαιρέτως, όλος ο κόσμος, γιατί ο Κύριος θέλει πάντας ανθρώπους σωθεί και εις επίγνωση αληθείας ερθεί. Αμήν. Πριν το διευχόν να αναφέρω στην αγάπη σας ότι αύριο θα έχουμε τη Θεία Λειτουργία. Όσοι λοιπόν θα είναι δημόσια αύριο το πρωί, εννοείται, να δώσουν τα ονόματα από βραδείς σήμερα στους επιτρόπους μας. Όπως επίσης και οι εορταζόμενοι Άγιοι, να υπενθυμίσουμε ότι εάν ενδιαμέσως της εβδομάδος υπάρχουν εορταζόμενοι Άγιοι, η εορτή τους μετατίθεται το Σαββάτο. Και έτσι λοιπόν και εμείς αύριο θα έχουμε εορτή, για παράδειγμα, του Αγίου Γερασίμου του Ιωάννη, που ήταν ενδιαμέσως στην εβδομάδα αυτή. Επίσης, να παρακαλέσω αύριο το απόγευμα, όσοι μπορούμε να φέρουμε βασιλικό και άνθη, για να στολίσουμε τον δίσκο με τον Τίμιον Σταυρό, μιας και την Κυριακή της Ορθοδοξίας
θα έχουμε την λιτανία του όρθρου. Στο τέλος της δοξολογίας γίνεται η λιτανία με τον Τίμιο Σταυρό και με την Αγία εικόνα του Χριστού. Ο Θεός μαζί σας χρόνια πολλά, ευλογημένα, καλή, Αγία Μεγάλη Τεσσαρακοστή, καλή Ανάσταση να φτάσω. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός ημών, λέησον και σώσον ημών.